Ένας είναι ο προορισμός για κάθε μικρό ή μεγάλο γεγονός. Η καρδιά του αθλητισμού δίνει ραντεβού στην Αθλητική Κυριακή. Είστε έτοιμοι για μια νέα συναρπαστική σεζόν? Σκοράρουμε στο θέαμα, σκοράρουμε στα μεγάλα αθλητικά γεγονότα. Και είμαστε πάντα στην καρδιά της δράσης. Με φρέσκια ματιά, νέες ενότητες και τη δύναμη του ανανεωμένου προγράμματος της ΕΡΤ. Έγινε παράδοση και συνεχίζει ακόμα πιο δυναμικά. Αθλητική Κυριακή με τον Πέτρο Μαυρογιαννίδη και τη Χριστίνα Βραχάλη. Κυριακή στις 10 το βράδυ στην ΕΡΤ 1. Τα σύμβολα που εμφανίζονται στην οθόνη σας χαρακτηρίζουν αντίστοιχα τις εκπομπές του προγράμματος. Το σύμβολο που έχει στο κέντρο του το γράμμα K σημαίνει κατάλληλο για όλους. Το σύμβολο που έχει στο κέντρο του τον αριθμό 8 σημαίνει κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Το σύμβολο που έχει στο κέντρο του τον αριθμό 12 σημαίνει κατάλληλο για άνω των 12 ετών. Το σύμβολο που έχει στο κέντρο του τον αριθμό 16 σημαίνει κατάλληλο για άνω των 16 ετών. Το σύμβολο που έχει στο κέντρο του τον αριθμό 18 σημαίνει κατάλληλο για άνω των 18 ετών. Δεκατρείς ομάδες, πάνω από 170 συναρπαστικές αναμετρήσεις. Ένα πρωτάθλημα.
Η Στοίχημαν Greek Basketball League είναι εδώ. Αποκλειστικά στην ERT2 Sport και τα κανάλια ERT Sports της ψηφιακής πλατφόρμας ERTFlix. Δηλαδή μπορώ να βλέπω και live. Όχι ακριβώς τέτοια, αλλά τέτοια live σου πω. Novibet. Τελευταία πρόβα σε επίσημο παιχνίδι λοιπόν αυτός ο αγώνας. Σίλβα και Καραγιαννίδης, κερδισμένο μεν